Θα βελτιωθούν τα οικονομικά σου? Βλέπεις κάποιες αλλαγές στη ζωή σου? Η συμπεριφορά του έχει αλλάξει? Γιατί? Ποιοι είναι οι λόγοι? Γιατί έπαψε να σε θέλει? Θα επιστρέψει? Τι πρόκειται να γίνει τελικά? Ερωτήσεις που με τη σωστή πρόβλεψη θα μπορέσεις να απαντήσεις. Μαρία Μιχαήλου. Είναι εδώ για κάθε σου ερώτηση. Το μέλλον μπορείς να το κάνεις ιδανικό αν ξέρεις τις εξελίξεις. Με τη βοήθεια των καρτών όλα τα θέλω σου γίνονται πραγματικότητα. Μαρία Μιχαήλου. Χαρτομαντία, αστρολογία, αριθμομαντία. Ανάλυση με ακρίβεια σε ό,τι σε απασχολεί. Κλείστε τώρα το ραντεβού σας στο 693 76 071 76. Μαρία Μιχαήλου. Η οδηγός σου στο δρόμο της ζωής. Καλησπέρα σε όλους. Μόλις ξεκίνησε η εκπομπή Εξάστρο με Μαρία Μιχαήλου και όπως πάντα πιστή στην ώρα μας και στο ραντεβού μας. Και αυτό το Σάββατο θα είμαστε και πάλι εδώ για να δούμε τις αστρολογικές προβλέψεις για τον Ιούλιο που μας έρχεται, ένας μήνας καυτός με πολύ μεγάλες εξελίξεις, με μεγάλες ανατροπές και βέβαια ευνίδιες καταστάσεις. Ξεκινάμε βέβαια με τη Νέα Σελήνη στις 5 Ιουλίου στο ζώδιο του Καρκίνου, που έχει να κάνει κυρίως σε ό,τι αφορά το παγκόσμιο, με τα κόμματα της αντιπολίτευσης και βέβαια με τις περίεργες καιρικές συνθήκες και ό,τι έχει να κάνει με τα σύνορα. Στις 21 Ιουλίου έχουμε την Πανσέλινο και πάλι στο ζώδιο του εγώκερου για δεύτερη φορά, συνεχόμενη φορά Πανσέλινο στο ίδιο ζώδιο, πράγμα που συμβαίνει σπανίως και θα διενεργηθεί στην 29η μοίρα του εγώκερου και την αναιρετική λεγόμενη, η οποία θα είναι και καρμική μοιραία μοίρα. Δύσκολες καταστάσεις έρχονται, κύκλοι έρχονται να κλείσουν, να δούμε να τερματίζουν πράγματα και καταστάσεις και να ανοικοδομείται και πάλι η ζωή μας από το μηδέν και από την αρχή. Είναι δύσκολος ο μήνας, παρόλο που ο ήλιος παραμένει στο ζώδιο του Καρκίνου. 22 του μήνα θα περάσει στο ζώδιο του Λέοντα. Ο Ερμής στις 3 Ιουλίου περνάει στο ζώδιο του Λέοντα και στις 26 Ιουλίου θα περάσει στο ζώδιο της Παρθένου. Η Αφροδιτούλα μας και αυτή στο ζώδιο της Καρκίνου και στις 12 Ιουλίου θα περάσει στο ζώδιο του Λέοντα. Επίσης ο Άρης στις 21 Ιουλίου περνάει στο ζώδιο των Διδήμων. Ο Ουρανός τώρα και ο Δίας παραμένουν στο ζώδιο των Διδήμων. Ο Κρόνος, ο Ποσειδώνας και ο Πλούτονας, όμως και οι τρεις πλανήτες θα είναι ανάδρομοι και δυστυχώς θα δούμε να γίνονται και ακραία πράγματα. Δύσκολες ημέρες και στις πρώτες μέρες του μήνα και στις μεσαίες μέρες, δηλαδή μέχρι να πούμε δόξα τω Θεώ, θα λέμε βοήθεια Παναγιά μου και πάλι κάπως έτσι, και θα δούμε να γίνονται υπονομεύσεις μεγάλες, εκδικητικές καταστάσεις από λαούς, από τους επικυρίαρχους και γενικώς από ομάδες ανθρώπων και από συλλόγους εναντίον άλλων.
Είναι περίοδος με την οποία θα πρέπει να είμαστε καχύποπτοι, να μην υπογράφουμε συμβόλαια, συμβάσεις, να μην δίνουμε τα χέρια και γενικώς θα υπάρχει έντονη καχυποψία στο κλίμα και στις επικοινωνίες. Τα δίκτυα, τα μέσα επικοινωνίας προφανώς μπορεί να θέλουν να μας φέρουν άλλα πράγματα μπροστά στην επικαιρότητα για να μας αποκρύψουν γεγονότα που μπορεί να συμβαίνουν τις συγκεκριμένες περιόδους, αλλά και βέβαια πολλά προβλήματα με τα ηλεκτρονικά, ηλεκτρικά, με τα δίκτυα, με τα αυτοκίνητα, πολλές βλάβες και ζημιές. Γύρω στις 12, 13, 14 του μήνα, εδώ έχουμε περίεργες καταστάσεις ό,τι αφορά τα πολύ προσωπικά, που σίγουρα θα έχουμε μοιραία ξεκαθαρίσματα, μοιραίες καταστάσεις, μοιραίους χωρισμούς ή και κεραυνοβόλους ερωτές, αλλά θέλει ιδιαίτερη προσοχή αν υπάρχει τοξικότητα στο περιβάλλον, αν υπάρχει νευρικότητα. Και γενικώς άνθρωποι οι οποίοι χειρίζονται είτε το λόγο τους με βίαιο τρόπο, είτε και με τα χεράκια τους, να προσέχετε να μην τους εκνευρίζετε. Εδώ υπάρχει οριστική διάλυση και χωρισμός. Βέβαια, αν το πάρουμε και σε θέματα που έχουν να κάνουν κυρίως και με το παγκόσμιο, θα δούμε κοινοβούλια να διαλύονται, όπως και να έχει, και βέβαια τη μεγάλη ρήξη ακόμα και φυλακίσεις ατόμων που έχουν να κάνουν με τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Θα υπάρξει πολύ μεγάλη επανάσταση, ακόμα και αυτό που λέμε του εμφυλίου, να γίνεται πραξικοπήματα και διάφορες άλλες περίεργες εκδηλώσεις, αποχωρήσεις από κόμματα, από κινήματα, παραιτήσεις, διωγμούς και πάει λέγοντας, και να βγαίνουν και πολλά άπλυτα στη χώρα. Προς το τέλος του μήνα, 22 και 23 του μήνα, σίγουρα θα δούμε γεγονότα τα οποία θα επηρεάσουν πάρα πολύ και πάλι τα δίκτυα και τις επικοινωνίες, τις μεταφορές, τα μέσα μαζικής μεταφοράς και επικοινωνίας, και βέβαια πολλά ατυχήματα ξαφνικά, μοιραία κι αυτά, πολλές ζημιές με μεγάλες ανατροπές, δυσάρεστες ειδήσεις, περίεργα μηνύματα, τηλεφωνήματα που μπορεί να είναι κάπως αγχωτικά και πολύ επιθετική συμπεριφορά, η οποία μπορεί να προέρχεται είτε από άγχος, είτε από στρες, είτε από εκδικητικότητα, και γενικώς είναι μέρες που τα νεύρα μας θα είναι κλονισμένα, και σε ό,τι αφορά το παγκόσμιο θα υπάρξουν πολύ επικίνδυνα τεχνάσματα, τα οποία μπορεί να γίνονται και εμβρασμό ψυχής και με βάση εκδικητικότητας, και να υπάρξουν γεγονότα τα οποία θα φέρουν τα πάνω κάτω σε ό,τι αφορά τις δημόσιες υπηρεσίες, τα οικονομικά και το υγειονομικό σύστημα. Θα παιχτεί και παιχνίδι πάρα πολύ άσχημο στις θάλασσες. Λοιπόν, όμως, εκεί γύρω στις 23 Ιουλίου, 22, 23, 24 Ιουλίου, θα ακούσουμε κάποιον, ή μπορεί και νωρίτερα, η όψη αυτή μπορεί, η αντίθεση του ήλιου με τον Πλούτονα, να επηρεάσει και μέρες πριν και μέρες μετά, τις οποίες θα χάσουμε ένα πολύ μεγάλο πρόσωπο και της επικαιρότητας και της πολιτικής και γενικώς ό,τι έχει να κάνει με το παγκόσμιο, ένα μεγάλο ηγέτη, ή ακόμα να ακούσουμε και φυλάκιση αυτών μεγάλων ηγετών, όπου θα βγουν στην επιφάνεια πολύ μεγάλες άσχημες σκοτεινές υποθέσεις. Θα γίνουν πολλά ξεκαθαρίσματα. Είναι μέρες που θα ξεκινήσουν έρευνες σε πολύ μεγάλο βάθος και θα βγουν όλα στην επιφάνεια, ή υπήρχαν οι έρευνες στο προηγούμενο διάστημα και έρχονται τώρα να βγουν στην επιφάνεια, και βέβαια να αναγκαστούμε όλοι να ξεκινήσουμε από το πουθενά, από την αρχή, να ρυθμίσουμε και πάλι τα ρολόγια της ζωής μας για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Σίγουρα όμως υπάρχουν πολύ μεγάλες τάσεις καταστροφικές και εκδείξεις, δηλαδή είναι σαν να έχουμε να κάνουμε με τοξικούς ανθρώπους που είναι εκβιαστές, που έχουν περίεργες συμπεριφορές, που θέλουν να μιλάνε και να βγάζουν όταν τους κατηγορείς ή όταν τους βγάζεις τα άπλητά τους στη φόρα, να έχουν έναν τρόπο εκδικητικό για να σε πάρουν μαζί τους, ένα τέτοιο πράγμα. Σίγουρα οι καιρικές συνθήκες και γενικώς ό,τι έχει να κάνει με τα γεωλογικά φαινόμενα θα είναι πάρα πολύ έντονα. Είναι ο μήνας που θα μας επηρεάσει και βέβαια θα ακούμε συνέχεια άσχημα πράγματα από σεισμούς, τσουνάμια, ηφαίστεια και βέβαια φωτιές, ακαριαία καιρικά γεγονότα, τα οποία έχουμε και μεγάλη άνοδος ψυχών και πάλι, αλλά και πολύ μεγάλες κόντρες που θα ξεκινήσουν μεταξύ κυβερνήσεων και αντιπολιτεύσεων, το ξαναλέω. Βέβαια, αυτά νομίζω ότι κάποιους σας αφορούν, κάποιους άλλους όχι.
Πάμε να δούμε ένα-ένα τα ζωδιάκια σας, το πώς θα περάσετε τον μήνα Ιούλιο, τον πιο καυτό μήνα της χρονιάς, που όπως ξεκίνησε έτσι και θα ανεβαίνουν και πολλοί θερμοκρασίες. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από τα αγαπημένα μας κρυαράκια, όπου αγαπημένα μου κρυαράκια, σίγουρα οι επικοινωνίες σας έχουν να κάνουν με άτομα που περνάτε καλά. Πολλές προσκλήσεις, προτάσεις να βγείτε, να πιείτε, να περάσετε καλά. Πολύ ωραία επικοινωνία με νεαρότερα άτομα σε ηλικία, τα οποία σας βοηθούν και να ερωτοτροπήσετε και να αισθανθείτε καλύτερα και πιο όμορφα και πιο ρομαντικά και πιο τρυφερά. Πολύ καλή σχέση με τα παιδιά. Και βέβαια, γιατί όχι, έρχεται και ένας μεγάλος έρωτας στη ζωή σας που μπορεί να σας βοηθήσει και να αναπτυχθείτε και να περάσετε μπροστά. Προς τις τελευταίες μέρες του μήνα, σίγουρα θα ασχοληθείτε περισσότερο με ό,τι αφορά τα επαγγελματικά σας και την καθημερινότητά σας, το πώς μπορείτε να καλύψετε τις υποχρεώσεις τα επαγγελματικά για να μπορέσετε να ξεφύγετε 2-3 μερούλες για να πάτε να ξεκουραστείτε. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σας και τα επαγγελματικά σας, προφανώς θα είσαστε πολύ έξοδοι. Ίσως έρχονται και λογαριασμοί που πρέπει να καλύψετε. Θα πρέπει να προσέξετε να μην υπερβαίνετε τις πατάλες γενικώς αυτές τις μέρες, γιατί αργότερα δεν θα μπορέσετε να κάνετε πράγματα που έχετε προγραμματίσει. Υπάρχει κάποια ζημιά και θα πρέπει να δείτε τι μπορείτε να κάνετε με τα περιουσιακά σας στοιχεία, με δάνεια τράπεζες ασφάλειες και γενικώς αν περιμένετε κάποια βοήθεια, σίγουρα αυτή μπορεί να καθυστερήσει. Όχι δανεικά, δεν ζητάτε, δεν παίρνετε και προσοχή τις διευθετήσεις που κάνετε στις δημόσιες υπηρεσίες. Προς το τέλος του μήνα όμως θα έρθουν έτσι οι συνθήκες που θα χρειαστεί να βάλετε κάποιες υπογραφές στα επαγγελματικά σας. Θα κάνετε πολλές εξορμήσεις με πολύ παρορμητισμό για να περάσετε καλά, να συνδυάσετε τα επαγγελματικά και με τη διασκέδαση και πολλές επισκέψεις σε κοντινούς συγγενείς. Όμως το κλίμα θα είναι έντονο και δεν αποκλείεται να παρεξηγήσετε με το παραμικρό και να έρχεστε σε ρήξεις και σε κόντρες. Τώρα, πρακτικά, από ό,τι φαίνεται, έρχονται πολλές ευκαιρίες. Ακόμα αν θέλετε να κάνετε μονοήμερες, διήμερες εκδρομές, να τις απολαύσετε και να περάσετε καλά και να έρθετε σε επαφή με τους δικούς τους ανθρώπους. Αλλά και πολλοί από τους κρυούς μπορεί να θελήσετε να κάνετε αλλαγή στο μεταφορικό μέσο και γενικώς έτσι να θέλετε να ράξετε περισσότερο με τους γείτονές σας, με τους δικούς σας ανθρώπους και να περάσετε καλά, να διασκεδάσετε και να δείτε πώς μπορείτε να ομορφύνετε το τοπίο. Αυτό που θέλει ιδιαίτερη προσοχή σε εσάς, αγαπημένα μου κρυαράκια, σαφώς έχει να κάνει κυρίως στα θέματα που έχουν να κάνουν με τα επαγγελματικά. Αν δουλεύετε ομαδικά, μπορεί να έρθετε σε μεγάλη ρήξη και να έρθετε σε πολύ μεγάλες αντιπαραθέσεις και αυτό να σας φέρει σε πολύ δύσκολη θέση. Όμως, θα πρέπει να προσέχετε ακόμα και τα θέματα που έχουν να κάνουν με το σπίτι, όπου και εκεί έρχεται να δώσετε πολύ μεγάλα ξεκαθαρίσματα. Παρεξηγήσεις, ακόμα και φίλοι γνωστοί που μπορεί να έρχονται να σας κάνουν επισκέψεις εκεί γύρω τις πρώτες μέρες του μήνα, τουλάχιστον μέχρι τις 15 του μήνα, θα πρέπει να είσαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, γιατί κάτι θα ανακαλύψετε και σε ερωτικό ενδιαφέρον αυτόν που βάζετε στο σπίτι σας μπορεί να είναι πονηρός και ύπουλος και να έρχεται να σας διαλύσει το γάμο, τη σχέση ή οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει με αυτό. Οι τελευταίες μέρες του μήνα θα φέρουν μεγάλες και απότομες αλλαγές σε ό,τι αφορά τα οικονομικά σας και τη δουλειά σας. Θα πρέπει να προσέξετε να μην είστε εριστικοί είτε με τους συναδέλφους σας, είτε ακόμα με τους υπαλλήλους σας, είτε με τα αφεντικά σας, γιατί δεν αποκλείεται να σας δείξουν και την έξοδο και από εκεί και πέρα να υπάρξουν άλλες διαδικασίες με τα οικονομικά σας, με τα χρήματά σας, ή οι ίδιοι να θελήσετε να παραιτηθείτε γιατί νιώθετε ότι δεν αντέχετε άλλο. Και προφανώς αυτές να είναι ουρανοκατέβατες καταστάσεις και αποφάσεις οι οποίες μπορεί να σας φέρουν και σε αδιέξοδα. Όπως και να έχει όμως, ένα πρόσωπο μέσα από το σπίτι θα σας φέρει χάος και προφανώς ίσως ανακαλύψετε πολλά πράγματα που είχαν σχέση με την πατρική σας οικογένεια. Πάμε να περάσουμε στο ζώδιο του Ταύρου, που αγαπημένα μου ταυράκια, σίγουρα εσείς θα ασχοληθείτε με τα θέματα του σπιτιού, με τα τεχνικά θέματα, να μπορέσετε να διορθώσετε κάποιες βλάβες, κάποιες ζημιές, να έρθετε πιο κοντά, να επικοινωνήσετε περισσότερο με τους δικούς σας ανθρώπους και βέβαια θα δείτε ότι προς το τέλος του μήνα θα αρχίσετε να ερωτοτροπείτε, να περνάτε καλά, να διασκεδάσετε, να έχετε και εσείς προσκλήσεις, προτάσεις, να βγείτε έξω και γενικώς να έρθετε σε πολύ καλή διάθεση. Να φλερτάρετε, να σας φλερτάρουν, να έχετε καλή σχέση με τα παιδιά και γιατί όχι να θελήσουν κιόλας να σας εμπιστευτούν και περισσότερο. Πολλοί από εσάς μπορεί να συζητήσετε για συγκατοικήσεις ή ακόμα για μετακομίσεις ή για αλλαγές που θέλετε να κάνετε μέσα στο σπίτι. Όμως το ερωτικό κομμάτι θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή, γιατί φαίνεται μέσα από το κοντινό περιβάλλον ότι μπορεί να υπάρχει μια ερωτοτροπία έτσι και καλή διάθεση, αλλά να μην το παρακάνετε, διότι εκεί προς τα μέσα του μήνα μπορεί να εκπλαγείτε από τρίτα πρόσωπα, τα οποία μπορεί και να εμπλακούν, να πάρουν θέση και να σας δημιουργήσουν πολύ σοβαρά προβλήματα.
Ακόμα, αγαπημένα μου ταυράκια, αυτές τις μέρες, τις πρώτες μέρες του Ιουλίου, θα πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ τις επικοινωνίες που έχετε με τα άτομα του σπιτιού και της οικογένειας, θείου με αντρικά πρόσωπα περισσότερο ή με τον πατέρα, γιατί εδώ μπορεί να σας ταρακουνηθεί και όλος ο κόσμος. Είναι περίοδος που προφανώς είτε το αφεντικό σας είτε κάποιο άτομο ισχύος προσπαθεί ή θέλουν να σας δώσουν μια καλύτερη θέση στα επαγγελματικά, να δείτε ξαφνικά πολύ μεγάλο ανταγωνισμό και μεγάλη εκδικητικότητα προς το πρόσωπό σας. Όπως και να έχει, έχετε πολύ μεγάλη διάθεση και να οργανωθείτε και να δουλέψετε σκληρά και να δραστηριοποιηθείτε και να βοηθήσετε ανθρώπους που πραγματικά έχουν ανάγκη και να εξυπηρετήσετε άλλους, και γενικώς η ενέργειά σας είναι αυξημένη. Βέβαια, θα πρέπει να προσέχετε και λίγο την υγεία σας, την ευεξία σας, γιατί εδώ φαίνεται και κάποια σημάδια που μπορεί να υπάρχουν λόγω υπερκόπωσης, λόγω ορθοστασίας, λόγω υπερκινητικότητας, να ξεκουράζεστε όπως μπορείτε και βέβαια προσοχή, γιατί η νευρικότητα μπορεί να είναι έντονη, να βιάζεστε να κάνετε πράγματα και να κινδυνεύετε από μικροατυχήματα και μικροκοψίματα. Προς το τέλος του μήνα όμως, λίγη προσοχή και εσείς στις πατάλες τις οικονομικές για να μην βγείτε σε δύσκολες καταστάσεις αργότερα. Έρχονται ευκαιρίες να βγάλετε και κέρδη, να βγάλετε και χρήματα, να έχετε και ενισχύσεις και βοήθειες από το έτερο νήμιση, κάτι καλό έρχεται στη ζωή σας. Όμως, φίλοι οι οποίοι έχουν γερές βάσεις και γερά θεμέλια είναι δίπλα σας για οτιδήποτε και να συμβεί. Αυτό που θέλει προσοχή προς το τέλος του μήνα, σαφώς έχει να κάνει κυρίως με τις παρεξηγήσεις και βέβαια με τα άτομα τα οποία προφανώς μπορεί να θέλουν να σας εκθέσουν προς τα έξω και στο περιβάλλον και να βγουν πολλά πράγματα τα οποία να αναιρέσετε πρόσωπα, καταστάσεις και τη δυναμική σας. Ή ακόμα να νιώσετε ότι κάποιοι σας προσβάλλουν μέσα στο χώρο του σπιτιού και αυτό να μην μπορεί να το αντέξει ο οργανισμός σας. Σίγουρα όμως, ευνίδιες καταστάσεις, ξαφνικά γεγονότα, δυσάρεστες ειδήσεις από άτομα της οικογένειας και του σπιτιού δεν θα λείψουν και αυτά μπορεί να σας φέρουν κυρίως σε νευρικές καταστάσεις και σε περίεργες συνθήκες. Δηλαδή τα νεύρα σας να είναι ανεξέλεγκτα. Είναι αυτό που λένε ποιος είδε τον ταύρο και δεν τον φοβήθηκε, κάπως έτσι. Πάμε να περάσουμε στα διδυμάκια μας. Ακόμα θέλω να πω για τους Σταύρους ότι η Πανσέλινος στις 21 του μήνα, η δεύτερη Πανσέλινος στο ζώδιο του εγώκερο, θα πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ τις μετακινήσεις σας, τα συμβόλαια, υπογραφές και δικαστικά θέματα, τα οποία μπορεί να ξεκινήσουν τώρα ή να έρθουν κάποιοι κύκλοι να κλείσουν, τα οποία μπορεί να σας επηρεάσουν για αργότερα. Η νέα σελήνη είναι βοηθητική σε εσάς στο να ανοίξετε νέους δρόμους και νέους ορίζοντες και βέβαια γιατί όχι να κάνετε και αλλαγές σε μεταφορικά. Πάμε να περάσουμε στα διδυμάκια μας, όπου αγαπημένα μου διδυμάκια, σίγουρα εσείς σε αυτό το διάστημα θα είσαστε ιδιαίτερα επικοινωνιακοί, πάρα πολύ ομιλητικοί, τα δίνετε όλα. Σας αρέσει γενικώς να έρχεστε, να επικοινωνείτε με αγαπημένα πρόσωπα, πολλά μηνύματα, τηλέφωνα, συνέχεια με email, σημειώσεις, τηλεφωνήματα, επικοινωνίες γενικώς και συνέχεια να είστε στους δρόμους. Είστε κι εσείς από αυτούς που θα θελήσετε να κάνετε βολτούλες, εκδρομούλες, να μιλάτε με όλο τον κόσμο, να μεταφέρετε ειδήσεις, να διαδίδετε ειδήσεις και γενικώς να προσπαθείτε να μάθετε και το τι γίνεται στην επικαιρότητα. Συναισθηματικά θα νιώσετε πάρα πολύ καλά, γιατί σίγουρα έρχονται χρήματα, έρχονται να γεμίσουν τις τσέπες σας και να σας βοηθήσουν να εισπράξετε και κάτι πάρα πολύ καλό, το οποίο θα σας κάνει να νιώσετε και ιδιαίτερα χαρούμενους και να πάρετε και ανάσες. Υπάρχουν βοήθειες είτε από το έτερο νήμιση, είτε από την οικογένεια της συζύγου ή του συντρόφου και προφανώς αυτό μπορεί να σας δοθεί και κάποιο ακίνητο, ούτως ώστε είτε να το πουλήσετε, είτε να το αγοράσετε, να κάνετε αγοροπολισίες και να βγάλετε κέρδη μέσα από αυτά. Ή ακόμα και να κάνετε νοικιάσεις. Όμως, εξακολουθεί να υπάρχει μεγάλο παρασκήνιο στη ζωή σας, τρικλοποδιές μεγάλες που σας φέρνουν άγχος και στρες. Φοβάστε το τι θα συμβεί λίγο αργότερα. Θέλετε να κάνετε νέα ξεκινήματα, αλλά και πάλι βλέπετε ότι υπάρχει ισχυρός ανταγωνισμός και μεγάλος εκνευρισμός που αυτό σας φέρνει και ιδιαίτερες αϊπνίες. Σαφώς θα ξεπεραστούν όλα αυτά, θα βγουν όλα στη φόρα προς το τέλος του μήνα, θα ανακαλύψετε και θα ακούσετε τι ακριβώς συνέβαινε. Αν και ακόμα και εσείς λειτουργούσατε κάτω από το τραπέζι χωρίς να θέλετε να μοιράζεστε τα βήματά σας και τις σκέψεις σας, τώρα θα τα βγάλετε κι εσείς προς τα έξω και θα εντυπωσιάσετε με τον τρόπο που σκέφτεστε. Σίγουρα προς το τέλος του μήνα θα έχετε μεγάλη διάθεση και να είσαστε πιο ενεργητικοί και να βοηθήσετε και να είσαστε πιο ενεργοί
και στα επαγγελματικά σας και στις δουλειές σας και στις σκέψεις σας και γενικώς οτιδήποτε κάνετε και να έχετε πολύ ωραία διάθεση. Γενικώς να θέλετε να στύψετε την πέτρα. Εμένα μου διδυμάκια, έχετε την διάθεση να τα κάνετε όλα, να τα προλαβαίνετε όλα. Και βέβαια να διεκδικείτε τη ζωή που λένε στο έπακρο, να θέλετε να την απολαύσετε και να τα ζήσετε όλα. Θα έρθουν πάρα πολλές ευκαιρίες οι οποίες θα σας βοηθήσουν να ανεβείτε και ψυχολογικά και βέβαια σε οτιδήποτε έχετε βάλει στο μυαλό σας να υλοποιήσετε τα όνειρά σας. Προσοχή σε υπερβολές όμως και σε καταχρήσεις, γιατί αυτά μπορεί να μην σας κάνουν και καλό. Τώρα, επικοινωνιακά, αυτό που φαίνεται και θέλει ιδιαίτερη προσοχή είναι σε ειδήσεις που μπορεί να έρθουν, μυστικά που μπορεί να μάθετε, που να σας δημιουργήσουν έχει κάποιες παρακολουθήσεις που μπορεί να σας βγάλουν εκτός εαυτού και να σας εκνευρίσουν και να σας νευριάσουν. Και βέβαια, μια ιδιαίτερη καχυποψία αυτό το διάστημα που μπορεί να σας τα πούνε κιόλας και αυτό να σας βγάλει εκτός εαυτού. Προσοχή όμως στις δυσάρεστες ειδήσεις που περιμένετε πάρα πολύ καιρό και δεν έρχονται με λάθος δικαιολογίες και με ψέματα που μπορείτε να ανακαλύψετε και πάλι και αυτό να σας εξωθήσει σε νευρικές κινήσεις. Επίσης, διδυμάκια μου, θα πρέπει να προσέχετε τις μακρινές μετακινήσεις, τα ταξίδια σας, τις βόλτες σας και αν δεν γνωρίζετε και άτομα που δεν τα γνωρίζετε καλά, έχετε να τα δείτε χρόνια, μην εμπιστεύεστε και πολλά πράγματα, γιατί προφανώς μπορεί να έχουν αποκτήσει μια πιο πονηρή σκέψη πλέον στη ζωή τους και να έρθουν να σας εκμεταλλευτούν. Τώρα, η νέα σελήνη σας βοηθάει να βγάλετε περισσότερα χρήματα και να βρείτε τρόπους, να βρείτε ενισχύσεις και να αναπτύξετε κάπως τα οικονομικά σας, ενώ η πανσέλινος στις 21 Ιουλίου, προφανώς εσάς και στο ζώδιο του εγώκυρο έρχεται να κλείσει κύκλους σε θέματα που έχουν να κάνουν με εφορίες, δάνεια, τράπεζες, ασφάλειες, με δέκο, με τα οικονομικά σας, αλλά μπορεί να ακούσετε και κάτι πάρα πολύ άσχημο και δυσάρεστο, το οποίο μπορεί να σας πληγώσει και να σας πονέσει. Πάμε να περάσουμε στα καρκινάκια μας, όπου είναι ο μήνας του γενεθλίου σας. Να είστε χαρούμενοι, ευτυχισμένοι, χρόνια πολλά, να τα εκατοστήσετε. Σας εύχομαι οτιδήποτε έχετε βάλει στο μυαλό σας να το κάνετε πράξη γρήγορα και χωρίς σκόπο. Ο ήλιος είναι απάνω σας, λίγο και η Αφροδιτούλα και γενικώς τα επικοινωνιακά σας. Δίνετε και παίρνετε, μπορείτε να πείσετε τους πάντες, λίγο αργότερα μπορείτε να διευθετήσετε και να κανονίσετε πώς μπορείτε να βγάλετε χρήματα περισσότερο, να ψήσετε κάποιους να σας παραχωρήσουν είτε ακίνητα είτε κάποια στοιχεία τα οποία μπορείτε να τα εκμεταλλευτείτε για να βγάλετε χρήματα ή ακόμα να λειτουργήσετε περισσότερο επικοινωνιακά για να βγάλετε χρήματα και θα δείτε ότι η τσέπη και εσάς θα φωσκώσει και θα νιώσετε πάρα πολύ καλά. Πολύ ωραίες κουβέντες, όμορφες κουβέντες, συναισθηματικά λάμπετε, τραβάτε τα βλέμματα είτε το θέλετε είτε όχι, ο λόγος σας περνάει παντού, έρωτας μοιραίος μεγάλος έρχεται στη ζωή σας, όσοι είστε σε σχέσεις σαφώς θα περάσετε πάρα πολύ όμορφα και πάρα πολύ καλά και θα τα δώσετε όλα. Φίλοι κοντά σας, μπλέκεστε μέσα σε ομάδες, σε συλλόγους. Υπάρχει όμως και μια επικινδυνότητα έντονων παρεξηγήσεων με τα αγαπημένα σας φιλικά πρόσωπα ή να νιώθετε ότι κάποιοι που είναι μέσα σε ομάδες μπορεί να θελήσουν να σας εκμεταλλευτούν και αυτό να σας επηρεάσει κάπως περίεργα. Προς το τέλος του μήνα όμως, ό,τι αφορά τα επαγγελματικά σας, θέλει ιδιαίτερη προσοχή να μην πάρετε αποφάσεις. Μπορεί να νιώθετε ότι κάποιοι πίσω από την πλάτη σας μπορεί να σας διαβάλλουν, να κάνουν ομαδούλες, να δημιουργούν σχόλια, να σας δημιουργούν μια σύγχυση, να το νιώθετε όλο αυτό στο περιβάλλον, αλλά να μην μπορείτε να καταλάβετε τι ακριβώς γίνεται. Προσοχή ακόμα αν δουλεύετε με κάποια ομάδα ή με πολλά άτομα παρέα, εδώ λόγω των ρυθμών που μπορεί να έχετε, να έρθετε σε πολλές συγκρούσεις, έτσι, και να υπάρχει ένα κλίμα ανασφάλειας. Σαφώς όμως, μέσα αυτή την περίοδο, καλό είναι να επιλέξετε πιο μοναχικούς δρόμους, όχι πολύ βουαμέρι, να σκεφτείτε καλύτερα το τι θέλετε να κάνετε, να οργανώσετε το μέλλον σας καλύτερα, να ετοιμάσετε βήμα-βήμα αυτό που θέλετε να κάνετε, να δείτε τα σωστά, τα λάθη, τα θετικά και τα αρνητικά και βέβαια για να δείτε τι μπορείτε να κάνετε την επόμενη χρονιά που έρχεται για να μπορέσετε να αποκτήσετε όλα αυτά που έχετε κατά νου. Αυτό που θέλει προσοχή, αγαπημένα μου καρκινάκια, σαφώς έχει να κάνει με τα οικονομικά σας. Όχι συναλλαγές με φίλους. Δεν χρειάζεται να ξέρουν οι φίλοι τι ακριβώς κάνετε με τα οικονομικά σας. Όχι δανεικά, δεν ζητάμε, δεν παίρνουμε και βέβαια ίσως να έρθετε σε μεγάλη ρήξη με κάποιο φιλικό πρόσωπο, γι' αυτό το λόγο με κάποια ομάδα. Προφανώς προσοχή σε εράνους, μην πέσετε θύματα και ούτω καθεξής. Ακόμα αγαπημένα μου καρκινάκια, σίγουρα θα δώσετε και θα πάρετε, αλλά σε παθιασμένους έρετος, σε νέες νοημίες,
θα πρέπει να δώσετε μεγάλη προσοχή, γιατί εδώ υπάρχει κίνδυνος είτε να νιώσετε πολύ μεγάλες σκηνές ζηλοτυπίας, μεγάλο άγχος και στρες, και μπορεί τα πράγματα να έρθουν σε πολύ άσχημη τροπή και να βρεθείτε θύματα. Ή οι ίδιοι με ένα έτσι λίγο πιο βίαιο λόγο, τοξικό λόγο, το απέναντί σας το άτομο να το κάνετε να φοβηθεί, να ζηλέψει, να αγχωθεί και να βρεθείτε με άλλες συνέπειες, άσχημες συνέπειες. Η νέα σελήνη σας βοηθάει να κάνετε τα όνειρά σας πραγματικότητα και σίγουρα να κάνετε νέα ξεκινήματα και νέες ενάρξεις σε οποιονδήποτε τομέα έχετε σκοπό να αναπτυχθείτε. Όμως η Πανσέλινος στις 29 του μήνα, να ξέρεις, στις 21 του μήνα, έρχεται να κλείσει οριστικά σχέσεις, καταστάσεις που δεν είχαν γερά θεμέλια, να βγάλει πράγματα στον αέρα, να βγάλει πράγματα στη φορά, να νιώθετε ότι είστε διαλυμένοι, τελειωμένοι, οι ίδιοι να αποφασίσετε να διαλύσετε όλα και να ξεκινήσετε από το μηδέν. Μπορεί να υπάρξουν και ακραίες καταστάσεις εδώ και γι' αυτό θα πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ. Όμως, προς το τέλος του μήνα, αυτό που θέλει πάρα πολύ προσοχή είναι να είστε καλυμμένοι στα εφοριακά σας, στα οικονομικά, στα περιουσιακά σας και τα κληρονομικά σας. Μην κάνετε παρακινδυνευμένες καταστάσεις, γιατί φαίνεται ότι υπάρχει μία χασούρα και είναι σαν να τα χάνετε όλα και να πρέπει να δείτε πώς μπορείτε να ξαναχτίσετε τη ζωή σας από το μεγάλο γκρέμισμα. Πάμε να περάσουμε στα λιονταράκια μας, όπου αγαπημένα μου λιονταράκια, οι επικοινωνίες είναι όλες δικές σας. Μπορείτε να πείσετε τους πάντες, να κάνετε τα αφεντικά σας να σας θαυμάσουν από τον τρόπο που δουλεύει το μυαλό σας. Γρήγορες λύσεις, έξυπνες λύσεις, εναλλακτικές καταστάσεις οι οποίες μπορούν να σας βγάλουν τα αδιέξοδα. Θα δείτε ο κόσμος να έχετε κοντά σας, να σας θαυμάζει με τον τρόπο που μιλάτε, με τον τρόπο που σκέφτεστε, να ζητάει βοήθεια, έτσι για να μπορέσουν να βρούνε και αυτοί λύσεις και απαντήσεις σε οποιοδήποτε θέμα τους απασχολεί. Και σαφώς θα δείτε ότι και εσείς με όλο αυτόν τον τρόπο θα ανεβείτε πάρα πολύ ψυχολογικά και θα σας αρέσει και πάρα πολύ. Αυτό που θέλει προσοχή είναι τουλάχιστον μέχρι τις μέχρι τις 12 του μήνα, θα προσέχετε τις σχέσεις που έχετε, που είναι κρυφές, είναι παρακινδυνευμένες, γιατί εδώ ίσως σας φέρνουν περισσότερο πόνο ή και μοναξιά. Πολλοί από εσάς μπορεί να σκέφτεστε σχέσεις που έχουν τελειώσει, που είναι παρελθοντικές, να θυμάστε τα λάθη που έχουν γίνει, αυτό να σας πονάει, να ψάχνετε να βρείτε παρελθοντικές καταστάσεις, αλλά να ξέρετε το μόνο σίγουρο, μετά τις 12 του μήνα και η Αφροδιτούλα που περνάει στο δικό σας το ζώδιο, θα σας δώσει τέτοια δύναμη, τέτοιο ερωτισμό, τέτοια επιφάνεια, τόσο ομορφιά, καλαισθησία, δύναμη, ενέργεια, ερωτισμό, μαγνητισμό, που ούτε καν θα το περιμένετε και θα το φαντάζεστε. Αλλάζει όλη η ροή της κατάστασης σε εσάς και οι επικοινωνίες και θα τραβήξετε τα βλέμματα είτε το θέλετε είτε όχι. Περνάει και ο ήλιος στο δικό σας το ζώδιο, οπότε φέρνει μεγάλες ανατροπές στη ζωή σας και έρχεται για να σας βοηθήσει να κάνετε μεγάλες και τεράστιες αλλαγές. Η μόνη δεν αποκλείεται να γνωρίσετε τον άνθρωπο της ζωής σας και να νιώσετε καλά και να νιώσετε μοναδικά, είναι δεσμευμένοι να πάρετε αποφάσεις για να προχωρήσετε. Αυτό όμως που θέλει προσοχή προς το τέλος του μήνα έχει να κάνει κυρίως με τις πολύ προσωπικές σχέσεις, τις οποίες και εσείς μπορείτε να αποφασίσετε είτε να τις διαλύσετε για να προχωρήσετε μπροστά από κάτι νέο που γνωρίζετε, είτε ακόμα να έρθετε να ολοκληρώσετε και να κλείσετε ένα κύκλο με μία επισημοποίηση. Τώρα, η νέα σελήνη εδώ σας καλεί να είσαστε λίγο πιο χαμηλών τόνων τις πρώτες 15 μέρες, να μην ανακοινώνετε τα σχέδιά σας, καλύτερα να είσαστε πιο απομονωμένοι, μην εκδηλώνετε τις σκέψεις σας, καθίστε λίγο πιο φρόνημα, πιο ήσυχα, μπορεί να νιώθετε ότι είστε και αρκετά κουρασμένοι και θα πρέπει να πάρετε χαρτί και στυλό για να μπορέσετε να ξεκαθαρίσετε τι ακριβώς θέλετε να κάνετε για να μπορέσετε να προχωρήσετε μπροστά. Πιο πολύ κρυφή ζωή, φαίνεται, και κρυφές καταστάσεις. Όμως η Πανσέλινος στις 21 του μήνα, η δεύτερη Πανσέλινος στο ζώδιο του εγώ καιρού, χτυπάει τα καμπανάκια σε θέματα που έχουν να κάνουν με την εργασία, με άτομα που έχουν πολύ μεγάλη ισχύ, που εδώ είναι σαν να τα παίζετε όλα για όλα, σαν να έχετε σε ένα τρελό τετατέτ και να μπείτε σε ένα πολύ προσωπικό μεγάλο πόλεμο που είναι σαν να λέτε η τάνη επιτάς. Ή εγώ θα μείνω όρθιος ή ο απέναντι. Θα μπορεί να τα ρισκάρετε και όλα. Αυτό θέλει μια ιδιαίτερη προσοχή, τα βήματα που θα κάνετε, έτσι για να μην καταστρέψετε τη δουλειά σας, κλείσετε ένα κύκλο και ξεκινήσετε από την αρχή κάτι άλλο, γιατί ο αγώνας μετά θα είναι δύσκολος, δεν θα είναι εύκολος. Όχι βέβαια ότι δεν θα τα καταφέρετε. Πάμε να περάσουμε στους παρθένους μας, όπου αγαπημένα μου παρθενάκια,
Προσοχή σε κουτσομπολιά, επικοινωνίες, σούπα, μόπες, χαλασμένα τηλέφωνα. Καλύτερα αγοράστε, ακούστε, αλλά μην ανοίγετε το στόμα σας και μην μεταφέρετε πληροφορίες τις οποίες μπορεί να τις γνωρίζετε. Τώρα, από εκεί και πέρα, αυτό που θέλει ιδιαίτερη προσοχή σε εσάς, έτσι, είναι οι μυστικές επαφές και επικοινωνίες και κάποιες παρακολουθήσεις που μπορεί να γίνονται. Όπως και να έχει, αγαπημένα μου παρθενάκια, όλος ο μήνας, τουλάχιστον μέχρι τις 26-27 του μήνα, θα πρέπει να προσέξετε τις επικοινωνίες σας, τις μετακινήσεις σας, τις μεταφορές σας. Πολλοί από εσάς μπορεί να πηγαινοέρχεστε χωρίς να ανακοινώνετε και να μην λέτε σε κανέναν το που βρίσκετε που πάτε. Αυτά όμως θα επανελθούν αργότερα και μπορεί να σας φέρουν και πολύ μεγάλες παρεξηγήσεις, έτσι. Γιατί όταν κάποιοι σας είναι ανοιχτά βιβλία και εσείς κρύβετε, αυτό φέρνει κάποιες ύποπτες καταστάσεις και μπορεί να διαλύσει πάρα πολλές σχέσεις. Προς το τέλος του μήνα όμως, επειδή θα φανερωθούν πολλά πράγματα, ίσως να πάρετε τον αέρα σας, να μπορέσετε να δικαιολογηθείτε και να προσαρμοστείτε στις καταστάσεις που έρχονται. Τώρα, συναισθηματικά από ό,τι φαίνεται, σαφώς από τη μία πλευρά σας τραβάει μια ερωτοφιλία, ένα φιλικό πρόσωπο, να έρθετε πιο κοντά, να φλερτάρετε, να μιλήσετε, να διασκεδάσετε, να μπείτε σε νέα ομάδα ατόμων, να κάνετε νέες παρέες, φιλίες, γνωριμίες, να ερωτοτροπήσετε μέσα από εκεί, να νιώσετε περίεργα συναισθήματα για ένα φιλικό πρόσωπο ή εκείνο να σας φλερτάρει και να σας φέρει σε δύσκολη θέση, αλλά και βέβαια να σας φέρει και μεγάλο ενθουσιασμό. Θα νιώσετε μοναδικά και βέβαια, να ξέρετε, μέσα από νέους κοινωνικούς κύκλους που μπορείτε να μπείτε και από ομάδες, θα βοηθηθείτε και πάρα πολύ στο να αναπτυχθείτε οικονομικά, να αυξήσετε την πελατεία σας και να μπορέσετε να φανείτε περισσότερο και να σας θαυμάσουν και βέβαια να έχετε και νέες συστάσεις και σε πιο κάτω βήματα και παρέες. Αγαπημένα μου παρθενάκια όμως, προσοχή στην οδήγηση, στα μακρινά ταξίδια και θέματα που έχετε να κάνετε με δικαστικά, συμβολιογραφικά, με ανθρώπους που έχουν ανώτατες σπουδές, που έχουν κάποιο κύρος ή και γενικώς αν θέλετε να κάνετε σπουδές στο εξωτερικό, να τα προσέξετε όλα καλά, γιατί κάπου υπάρχει ένα λάθος. Προς το τέλος του μήνα, σαφώς θα πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας, αλλά θα πρέπει να προσέχετε τις αποφάσεις και κάποιες επιβολές που μπορεί να σας κάνει ο πατέρας ή ένα ανδρικό πρόσωπο ή ένα κυρίαρχο πρόσωπο στη ζωή σας, που ακόμα θα μπορούσε να είναι και το αφεντικό σας. Σίγουρα όμως μπορείτε να επεκτείνετε τη φήμη σας, τα ταλέντα σας, να ακουστείτε, να χειροκροτηθείτε και να μπορέσετε να γίνετε οι καλύτεροι και βέβαια να αναλάβετε και υψηλότερες θέσεις και να πάρετε και περισσότερα πράγματα να κάνετε. Αυτό που θέλει προσοχή όμως, τουλάχιστον τις πρώτες μέρες του μήνα, σαφώς έχει να κάνει κυρίως με τις μετακινήσεις και εσείς και τις επικοινωνίες σας και τα μυστικά έγγραφα και τις υπογραφές, ό,τι και να κάνετε, να προσέχετε τα πολύ μικρά γράμματα, τα λεπτά γράμματα, γιατί εδώ μπορεί να υπάρχουν προβλήματα πολλά. Προς το τέλος του μήνα θα πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ την υγεία σας, την ευεξία σας, μικροατυχήματα και οτιδήποτε άλλη ανησυχία μπορεί να έχετε, έτσι, για να μην σας έρθουν τα πάνω κάτω στη ζωή σας. Τώρα, η νέα σελήνη σας βοηθάει να μπείτε σε νέα κυκλώματα, νέες φιλίες, νέες παρέες και να δουλέψετε περισσότερο ομαδικά και να επεκταθείτε και να μεγαλώσετε την πελατεία σας, ενώ η Πανσέλινος έρχεται να φέρει ένα πολύ μεγάλο μοιραίο έρωτα στη ζωή σας ή ακόμα να πάρετε και ισχυρές αποφάσεις ότι θέλετε να κάνετε στη ζωή σας, να αποκτήσετε ένα παιδάκι, να διασκεδάσετε, να τα διαλύσετε όλα για ένα μεγάλο έρωτα για να ξεκινήσετε τη ζωή σας από την αρχή. Πάμε να περάσουμε στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα, όμως να μην ξεχνάτε να ενημερώνεστε καθημερινά από το δικό μου το site προβλέψεις.gr, που το βλέπετε εδώ από κάτω, με λατινικούς χαρακτήρες. Πατάτε στο ίντερνετ προβλέψεις.gr, μπαίνετε μέσα και μας βλέπετε εκεί όλους μαζί. Θα δείτε τις ημερήσιες, τις εβδομαδιαίες, μηνιαίες αστρολογικές προβλέψεις, πλανητικές όψεις, τις όψεις της ημέρας και γενικώς αν είναι κατάλληλες ημέρες για να μπορέσετε να κάνετε το επόμενο βήμα ή αν θα πρέπει να προσέχετε. Επανέρχομαι σε λίγο. Θα βελτιωθούν τα οικονομικά σου? Βλέπεις κάποιες αλλαγές στη ζωή σου? Η συμπεριφορά του έχει αλλάξει? Γιατί? Ποιοι είναι οι λόγοι? Γιατί έπαψε να σε θέλει? Θα επιστρέψει? Τι πρόκειται να γίνει τελικά? Ερωτήσεις που με τη σωστή πρόβλεψη θα μπορέσεις να απαντήσεις. Μαρία Μιχαήλου. Είναι εδώ για κάθε σου ερώτηση. Το μέλλον μπορείς να το κάνεις ιδανικό αν ξέρεις τις εξελίξεις. Με τη βοήθεια των καρτών όλα τα θέλω σου γίνονται πραγματικότητα. Μαρία Μιχαήλου. Χαρτομαντία, αστρολογία, αριθμομαντία. Ανάλυση με ακρίβεια σε ό,τι σε απασχολεί. Κλείστε τώρα το ραντεβού σας στο 693 76 071 76.
Μαρία Μιχαήλου, η οδηγός σου στο δρόμο της ζωής. Και μόλις περάσαμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής Έχεις Άστρο με Μαρία Μιχαήλου. Σήμερα βλέπουμε τις αστρολογικές προβλέψεις για το μήνα Ιούλιο. Ένας μήνας ο οποίος έχει αρκετές περίεργες καταστάσεις, περίεργους χαρακτήρες θα δούμε και τα πράγματα φέρνουν τα πάνω κάτω. Προφανώς όλοι θέλουμε να ξεκουραστούμε, να πάμε διακοπές, να ηρεμήσουμε, να πάμε να κάνουμε τα μπανάκια μας στη θάλασσα. Όμως όλα τα ακούσματα που θα έχουμε θα είναι τόσο πολύ περίεργα που από τη μία λέμε ότι έχουμε μάθει πια να ζούμε με όλες αυτές τις ανατροπές που γίνεται στον κόσμο και στον πλανήτη. Από την άλλη όμως δεν θα μας αφήσουν και ασυγκίνητους. Είχαμε μείνει στους ζυγούς όπου αγαπημένοι μου ζυγοί επικοινωνίες σας με φίλους, με γνωστούς, νέες γνωριμίες κτλ. Προσπαθείτε να κάνετε πράγματα για τον εαυτό σας, σαφώς έτσι να δημιουργήσετε μια κεντρικότητα. Καλά όλα αυτά μέχρι εδώ, θα δουλέψετε περισσότερο ομαδικά αυτό το διάστημα, θα κάνετε και νέες φιλίες, θα δώσετε και τα χέρια, θα υπογράψετε και κάποια συμβόλαια. Όμως προς το τέλος του μήνα εδώ τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα και έρχονται σκούρα. Δηλαδή είναι σαν κάποιος να παρακολουθεί τι λέτε, πώς το λέτε, τι κάνετε εσείς, να είστε σε πιο χαμηλούς τόνους, σε πιο κλειστούς τόνους, να φοβάστε, να δείτε πώς μπορείτε να δημιουργήσετε και τι μπορείτε να κάνετε. Και γενικώς να υπάρχει πολύ έντονη καχυποψία μέσα στο περιβάλλον και γενικώς στη ζωή σας. Είναι ακόμα μία περίοδος η οποία και θα ακούσετε πολλά κουτσαμπολιά για το πρόσωπό σας και το άτομό σας, αλλά θα κάνετε κι εσείς, τα οποία όμως θα σας βρούνε και πάρα πολύ μπλεγμένους αργότερα, γιατί δεν ξέρετε πού τα λέτε και πώς τα λέτε. Συναισθηματικά νιώθετε ότι εσείς είστε και κανένας άλλος και προφανώς έρχονται μοιραίοι έρωτες στη ζωή σας. Από γεγονότα που μπορεί να γίνουν και αν έχετε θετικό αστρολογικό χάρτη προς το μήνα και τις όψεις του μήνα αυτού, του Ιουλίου, σαφώς μπορείτε να διακτηνιστείτε που λένε και να ανεβείτε πολύ ψυχολογικά και επαγγελματικά και να νιώσετε ότι είστε εσείς και κανένας άλλος. Από την άλλη πλευρά όμως, με αρνητικές όψεις, μπορεί να εκτεθείτε και το όνομά σας να πάρει μια πολύ μεγάλη άσχημη διάσταση και να ακουστείτε, να δυσφημιστείτε πάρα πολύ άσχημα και να έχετε μεγάλα θέματα. Προσοχή, γιατί θα έρθουν πολύ έντονοι διαπληκτισμοί, πολύ μεγάλα νεύρα, φασαρίες, απειλητικές καταστάσεις, δυσίωνες καταστάσεις, τις οποίες δύσκολα θα μπορέσετε να τις βγάλετε εις πέρας. Προφανώς προσβλητικές κουβέντες και απειλητικές και τοξικές και είτε να νιώσετε ότι κάποιοι σας προσβάλλουν, είτε εσείς οι ίδιοι να το χειριστείτε αυτό. Είναι μήνες στο οποίο θα πρέπει να έχετε ιδιαίτερη προσοχή, γιατί μπορεί να χάσετε πάρα πολλά χρήματα, να χάσετε χρήματα, να υπάρξουν προβλήματα στις τράπεζες, δάνεια ασφαλής, παρακολουθήσεις, κάποιο μπλοκάρισμα που μπορεί να συμβεί. Και αυτό να μην είναι καλό για εσάς, γι' αυτό θα πρέπει να είσαστε προσεκτικοί για τα βήματα που κάνετε και σίγουρα να μην πηγαίνετε στον ταύρο με τα κέρατα, απλά να προσέχετε να κάνετε και κάποια βήματα πίσω όπου χρειάζεται, προκειμένου να μην πάρουν οι καταστάσεις περίεργες επεκτάσεις και αυτό δεν είναι προς όφελός σας. Σίγουρα όμως προς το τέλος του μήνα φαίνεται ότι είναι σαν να πρέπει να συμβουλευτείτε ειδικούς, δικηγόρους, συμβολιογράφους, πανεπιστημιακούς, γενικά άτομα τα οποία έχουν μια ανώτατη εκπαίδευση, μια ανώτατη μόρφωση που μπορεί να σας κατευθύνουν και να σας συμβουλέψουν σωστά. Προσοχή όμως, μην την πατήσετε ακόμα και από αυτούς.
σίγουρα θα δοθεί ευκαιρία ή κάποιοι από εσάς μπορεί να το θέλετε να το βάλετε και στα πόδια, να φύγετε ή να είναι και ευκαιρία ζωής για να φύγετε στο εξωτερικό, να μετικήσετε, να πάτε μακριά σε μια άλλη πόλη, να ξεκινήσετε από την αρχή, να κάνετε ωραία πραγματάκια και βηματάκια και βέβαια να δείτε πώς μπορείτε να κάνετε τη ζωή σας διαφορετικά και πιο όμορφη. Αυτό που θέλει προσοχή σε εσάς είναι η σχέση με νεαρότερα άτομα σε ηλικία, με παιδιά, με γενικώς με τους ερωτικούς συντρόφους που μπορεί να υπάρχουν το φλερτ μέσα σε μία παρέα, σε μία φιλία η οποία μπορεί να προβεί και με μοιραία και καταστροφική και αυτό δηλαδή είναι σαν να σας γυρνάνε όλη την πλάτη και εκεί να νιώσετε ότι χάνετε τη γη κατά τα πόδια σας και λίγο πιο μειονεκτικά. Από την άλλη πλευρά όμως μπορεί να διαλύσετε κι εσείς μία φιλία ή μία σχέση λόγω μιας γνωριμίας μέσα στο φιλικό περιβάλλον που έρχεται και που θα δώσετε το ρεσιτάλ σας. Δύσκολες ειδήσεις όμως, μυστικά που έρχονται, βγαίνουν πράγματα οικονομικού περιεχομένου στη φόρα, έρχονται δυσάρεστες εξελίξεις και απαντήσεις σε οικονομικά, κληρονομικά, περιουσιακά ή κάποιες εντολές που έρχονται για εσάς, οι οποίες είναι άκρως επικίνδυνες και προφανώς θα πρέπει να είσαστε προστατευμένοι για να αποφύγετε κάποια περίεργα ατυχήματα, ζημιές και γενικώς προβλήματα στα τεχνολογικά υλικά. Είναι περίοδος που σας πιάνει, μπορεί να έχετε και ιστερία και μεγάλη νευρικότητα. Προφανώς είναι αυτό που λένε σαν να είχατε κάνει κάτι κρυφά και τώρα φοβάστε ότι βγαίνει στον αέρα και προφανώς όλο αυτό σας φέρει σε δύσκολη κατάσταση. Ή κάποιος απέναντί σας λειτουργούσε με αυτόν τον τρόπο και τώρα πάλι έρχεται στην νευρικότητα λόγω της αντιμετώπισης αυτής της κατάστασης. Η νέα σελήνη, από ό,τι φαίνεται αγαπημένοι μου ζυγοί, σας βοηθούν από θετικής όψεως να επεκτείνετε τη φήμη σας, να ανέβετε ψηλά, να πάρετε θέση, να κάνετε πολύ ωραία πράγματα. Από αρνητικής όψεως όμως, να επεκταθεί η φήμη σας και να ακούσετε παντού για κάτι πάρα πολύ κακό. Γι' αυτό κρατήστε χαμηλούς τόνους. Μην εμπλέκεστε που μπορεί να βρεθείτε παρεξηγημένοι από τρίτους, από τέταρτους κτλ. Δεν είναι ανάγκη να έχετε δημιουργήσει κάτι εσείς ή πώς θα σας εμπλέξουν, έτσι, ακόμα και άτομα του σπιτιού. Τώρα, η Πανσέλινος προφανώς θα φέρει κρίσεις μέσα στο σπίτι και με τους δικούς σας ανθρώπους. Έτσι είναι σαν να έχετε ένα προσωπικό σεισμό. Και φεύγουμε να πάμε στους Σκορπιούς, όπου αγαπημένα μου σκορπιουδάκια, εδώ σαφώς σας γίνει μια πρόταση να αναβαθμιστείτε, να δημιουργήσετε, να επεκταθείτε, να μεγαλώσετε, να δείτε τι μπορείτε να κάνετε, πώς μπορείτε να κινηθείτε και γενικώς αυτό το διάστημα έτσι να λειτουργήσετε πιο σοβαρά. Θα δείτε ότι και εσείς, τον τρόπο που μιλάτε, ότι ακόμα και οι γνώστες μέσα στη δικιά σας δουλειά, στην εταιρεία, την επιχείρηση, ότι μπορείτε να τους καταπιείτε με τον τρόπο που μιλάτε, ότι μπορείτε να τους βρείτε γρήγορες λύσεις, πιο έξυπνες λύσεις από αυτά που φαντάζονται για να τους βγάλετε από τη δύσκολη θέση. Δηλαδή, ο λόγος σας περνάει παντού κατά κάποιο τρόπο και δέχεστε και ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα με πολύ μεγάλες προοπτικές. Ωραίες επικοινωνίες, να υπογράψετε συμβόλαια, να κάνετε συμβάσεις για να βγάλετε περισσότερα χρήματα, να μετακινηθείτε. Άλλοι το σκέφτεστε να δείτε πώς μπορείτε να βγάλετε εισιτήρια, να πάτε μακριά, να κάνετε ένα ταξίδι, να δείτε τι μπορείτε να κάνετε. Και βέβαια συναισθηματικά, από ό,τι φαίνεται εδώ, νέα γνωριμία που μπαίνει στη ζωή σας με πρόσωπο το οποίο είχατε να το δείτε χρόνια ή έρχεται από μακριά, το οποίο και θα φλερτάρετε και θα νιώσετε καλά και μοναδικά, ή ακόμα και αν είστε με σύντροφο, να αποφασίσετε να πάτε από κοινού ένα μεγάλο ταξίδι δυο σας. Προσοχή όμως στις πολύ πολύ προσωπικές σχέσεις και στα ζευγάρια γενικώς, τα οποία έρχονται σε πολύ μεγάλες κρίσεις, με έντονους καυγάδες, μεγάλους τσακωμούς, με μεγάλες αντιθέσεις εδώ, που προφανώς μπορεί να βάλετε και τρίτα πρόσωπα της οικογένειας μέσα στις σχέσεις και έρχονται οι τρίτοι να σας διαλύσουν τους δεσμούς, τους γάμους και ούτω καθεξής. Αφήστε λοιπόν την οικογένεια προς τα έξω για να μην έχετε περισσότερα προβλήματα. Επίσης, μην τους αφήνετε να ανακατεύονται ή μην ανακατεύεστε εσείς σε σχέσεις που μπορεί να έχουν τα αδέρφια σας, οι γονείς σας κτλ. Γιατί εδώ θα έρθουν παρεξηγήσεις. Οι υγιερές σχέσεις διεκδικεί το ένα στον άλλον. Όμως, προσοχή, ο τρόπος που γίνεται όλο αυτό. Προς το τέλος του μήνα όμως θα υπάρξουν προβλήματα με κληρονομικά περιουσιακά, με τα χρήματα και με κάτι που περιμένετε αυτό το διάστημα, το οποίο δεν θα σας φέρει σε πολύ δύσκολη θέση. Σίγουρα έχετε τρόπο να βγάλετε περισσότερο μαύρο χρήμα, να κάνετε εξτρά εργασίες, να πάρετε μπόνους, να δοθούν ευκαιρίες, να δουλέψετε διπλά-τριπλά και να έρθει κάτι πάρα πολύ τυχερό καλό για εσάς, το οποίο ούτε καν που δεν το φαντάζεστε. Πάμε όμως να δούμε εκεί προς τις μέρες τις πρώτες του Ιουλίου, που προφανώς
εσείς θα πρέπει να προσέξετε τα συμβόλαια που υπογράφετε, παίρνοντας κάποιες θέσεις και αξιώματα παραπάνω, τα οποία όμως μπορεί να σας εγκλωβίσουν και να σας πιέσουν πάρα πολύ. Θα πρέπει να είσαστε δύσπιστοι, θα πρέπει να είσαστε καχύποπτοι σε οτιδήποτε κίνηση γίνεται και να προσέξετε τις εκδικητικές κινήσεις και τις αλαζονίες που μπορεί κάποιοι να δημιουργούν εις βάρος σας και εναντίον σας. Τώρα, από την άλλη πλευρά όμως και συναισθηματικά από ό,τι φαίνεται, μέχρι τις 12 του μήνα, προσοχή όπως είπα, να μην βάζετε τρίτα πρόσωπα μέσα στη σχέση σας και από τις 22-23 του μήνα αυτό που θέλει ιδιαίτερη προσοχή είναι οι μεγάλες ανατροπές μέσα από το φιλικό περιβάλλον ή μέσα σε μια ομαδικότητα ή μια νέα συνεργασία που θέλετε να κάνετε. Έτσι, προφανώς να μην είναι αυτό που φαίνεται ή εκεί που πάτε να υπογράψετε και εκεί και να διαλυθεί. Η νέα σελήνη σας βοηθάει να κάνετε ένα μεγάλο ταξίδι, να πάρετε αποφάσεις, να ξεκινήσετε σπουδές, να πάρετε ένα πτυχίο, να μεγαλώσετε τα βιογραφικά σας, να τα αναπτύξετε ή ακόμα να μετικήσετε, να κάνετε πράγματα που τα είχατε σκεφτεί για να φύγετε μακριά και να βγείτε από τα διέξοδα. Όμως η Πανσέλινος στις 21 του μήνα προφανώς θα καθιστά την προσοχή σας σε θέματα που έχουν να κάνουν με τις μετακινήσεις, με τα μικρότερα άτομα σε ηλικία, με τα παιδιά σας και βέβαια με τις επικοινωνίες γύρω-γύρω που πάτε, έρχεστε με την οδήγηση και με όλα αυτά. Και βέβαια, πολλές παρεξηγήσεις που θα κόψετε καλημέρες, καλησπέρες, καληνύχτες με αδέρφια, ξαδέρφια και κοντινούς συγγενείς. Και πάμε να περάσουμε στα αγαπημένα μου τοξοτάκια, όπου σίγουρα υπάρχουν επικοινωνίες με ανθρώπους που βρίσκονται μακριά. Έχετε να παρεδώσετε με δικηγόρους, με δικαστές, με εισαγγελείς και φαρισαίους και όλα αυτά. Και προφανώς με άτομα που έχουν κάποια ισχύ, κάποιες διορθωτικές καταστάσεις που πρέπει να κάνετε, όμως θα πρέπει να προσέξετε, γιατί μπορεί να κρύβονται πίσω κάποια άλλα σεμινάρια. Θα προσέξετε στην οδήγηση, κάποιες εντολές μπορεί να έχουν δοθεί περίεργες και προφανώς τις συνομιλίες και οτιδήποτε άλλο έχετε που μπορεί να προβούν μοιραίες και καταστροφικές. Δεν υπογράφετε συμβόλαια, δεν υπογράφετε οτιδήποτε συμβάσεις μπορεί να έχετε τώρα. Προσοχή σε θέματα που έχουν να κάνουν με άτομα που δεν τα γνωρίζετε, που έχουν να κάνουν με το εξωτερικό, με την αλλοδαπή, με πρόσωπα που έχετε να τα δείτε χρόνια, με συγγενείς που έχετε να τους δείτε χρόνια, γιατί εδώ μπορεί να υπάρξουν και άλλες μεγάλες παρεξηγήσεις και βέβαια γιατί όχι στα μακρινά ταξίδια. Μπορεί να έχετε κάποια πρόσκληση ή να δεχτείτε επισκέψεις από πρόσωπα τα οποία έχετε να τα δείτε καιρό. Τώρα, προφανώς συναισθηματικά φαίνεται ότι υπάρχει ένα μοιραίο πάθος, μια μοιραία εξέλιξη στη ζωή σας, η οποία έχετε να βαρέσει πολύ τα καμπανάκια. Θα πρέπει να προσέξετε τα οικονομικά σας, γιατί εδώ ή έχουμε χασούρα ή έρχονται πολύ μεγάλα κέρδη και διεκδικείτε πράγματα που έχουν να κάνουν με τα περιουσιακά σας και τα κληρονομικά σας και οτιδήποτε άλλο θέλετε να προχωρήσετε και να κάνετε δικαιωματικά. Θα έρθετε να βγάλετε περισσότερο χρήμα, να μοιραστείτε, να βρείτε τρόπους στο πώς μπορείτε να διεκδικήσετε πράγματα και βέβαια ό,τι λειτουργείτε θα το λειτουργήσετε με πολύ πάθος και πάρα πολύ ενέργεια. Προσοχή όμως, γιατί υπάρχουν φανεροί εχθροί που λένε εδώ, που προσπαθούν να σας εξαπατήσουν. Επί της ουσίας πάρα πολλή δουλειά, πάρα πολλή κίνηση, ίσως υπάρχει κούραση πάρα πολύ. Προσοχή σε μικροατυχήματα, μικροκοψίματα, μέσα στην εργασία και γενικώς οτιδήποτε κάνετε αυτό το διάστημα και βέβαια μεγάλες γκρίνιες και κρίσεις μέσα στις σχέσεις τις πολύ προσωπικές σας. Σε ό,τι αφορά τους γάμους σας ή τις σχέσεις ή ακόμα μπορεί κάποιοι που έχετε πάρει αποφάσεις να συγκατοικήσετε τι θέλετε να κάνετε, να τα διαλύσετε και όλα. Τώρα, από εκεί και πέρα, προφανώς, αγαπημένοι μου τοξότες, έρχεται νέες επεκτάσεις σε συνεργασίες, σε συμβόλαια. Δίνονται πολλές ευκαιρίες στο να κάνετε πολύ ωραία πραγματάκια. Όμως, θα πρέπει να προσέξετε ακόμα τα θέματα που έχουν να κάνουν με κληρονομικά, περιουσιακά, με κοντινούς συγγενείς, με αδέρφια, ξαδέρφια και ό,τι είναι στο κοντινό περιβάλλον. Επίσης, προσέξτε τι γράφετε, τι στέλνετε σε μηνύματα, τηλεφωνήματα, σε email και γενικώς ό,τι έχει να κάνει έτσι, με εκβιασμούς και διάφορα τέτοιου είδους θέματα. Επίσης, η νέα σελήνη εδώ σας βοηθάει να βγάλετε εξτρά χρήματα, να δείτε πώς μπορείτε να κερδίσετε περισσότερα χρήματα, να μηχανευτείτε τρόπους νέους για να μπορέσετε να προχωρήσετε και από την άλλη πλευρά
Η Πανσέλινος αυτή έρχεται να αφαιρέσει ή να κλείσει ένα κύκλο και να κάνετε νέα ξεκινήματα πιο πονηρά, πιο εύκολα, ούτως ώστε να βρείτε και βοήθειες από τρίτα πρόσωπα για να μπορέσετε να επεκτεθείτε. Κυρίως έχουμε να κάνουμε με τη Νέα Σελήνη και με την Πανσέλινο εδώ, με θέματα που έχουν να κάνουν με περιουσιακά κληρονομικά, με τράπεζες, δάνεια, ασφάλειες, που πρέπει να έρθετε να κλείσετε κάποιους κύκλους και κάποιες χαρτούρες ή ακόμα και συμβόλαια, γιατί όχι. Και πάμε να περάσουμε στο αγαπημένο μας εγώ καιρός, όπου αγαπημένα μου εγώ καιράκια, μέσα στο μήνα αυτό, σαφώς οι πρώτες μέρες φαίνεται ότι θα επικοινωνήσετε περισσότερο, με πιο εριστικό τρόπο, με πιο επικίνδυνο, και προσοχή τον τρόπο που μιλάτε, τον τρόπο που τα λέτε ή αυτά που σας λένε από απέναντι, να μην δημιουργούνται παρεξηγήσεις. Πολλές κουβέντες για οικονομικά, πολλά συμβόλαια, τώρα είναι και περίοδος προφανώς θα πληρώσετε πολλά χαράτσια, ένφια, δόσεις, δάνεια και ούτω καθεξής, ή λογαριασμούς που έρχονται και σας φέρνουν σε πολύ δύσκολη θέση. Συναισθηματικά έχετε την ανάγκη να μπείτε σε σχέσεις, να μπείτε σε συνδεσμούς, να έρθετε πιο κοντά με το έτερο νήμιση και να αγαλινεύσετε τις σχέσεις και να περάσετε καλά. Είστε περισσότερο δημιουργικοί. Ακόμα και αν θέλετε, σε θέματα που έχουν να κάνουν με την εργασία σας, να δουλέψετε περισσότερο ομαδικά για να μπορέσετε να δημιουργήσετε και να εκφραστείτε περισσότερο. Προσοχή όμως, γιατί ο έντονος σεξουαλισμός που μπορεί να νιώσετε, η έλξη και παρακινδυνευμένα πράγματα που μπορεί να κάνετε, μπορεί να σας φέρουν και παρεξηγήσεις. Προς το τέλος του μήνα, αγαπημένοι μου εγώ καιροί, σίγουρα θα πρέπει να προσέξετε θέματα που έχουν να κάνουν με την υγεία σας, την ευεξία σας. Μπορεί να δουλεύετε πολύ, να νιώθετε κουρασμένοι, να υπάρχουν υπερκόπωση, να υπάρχουν υπερβολές στις συνθήκες και τον τρόπο που λειτουργείτε και γενικώς τις παρεξηγήσεις που μπορεί να έχετε με τους συνεταίρους και τους συνεργάτες σας. Από την άλλη πλευρά, έρχονται ευκαιρίες και να επεκταθείτε επαγγελματικά και οικονομικά και να ασχοληθείτε και με άλλα πράγματα πολύ περισσότερα. Τώρα, αυτό που θέλει προσοχή είναι κληρονομικά, περιουσιακά, δάνεια, τράπεζες, ασφάλειες, έτσι, ή κάποιες αυξήσεις που μπορεί να έρθουν αυτό το διάστημα και αυτό να σας βγάλει εκτός control, έτσι, από αυτό που έχετε υπολογίσει και από αυτό που έχετε. Και τις ευνίδιες καταστάσεις που μπορεί να έρθουν ξαφνικά μοιραίοι έρωτες στη ζωή σας, που προφανώς μπορεί να τα διαλύσετε όλα, να τα παρατήσετε όλα και να πάτε να ζήσετε αυτό το μεγάλο, το ιδανικό, το μοιραίο και τις εξελίξεις που έρχονται στη ζωή σας. Είστε αυτοί που έρχονται να ανοίξετε νέους κύκλους και να κλείσετε κάποιους κύκλους και να ζήσετε μοιραία πράγματα. Είτε και καταστροφικά για να ξεκινήσουμε από το μηδέν, είτε ακόμα να νιώσετε πολύ έντονα συναισθήματα μεγάλα και ουσιαστικά. Τώρα η Νέα Σελήνη σας βοηθάει να κάνετε νέες γνωριμίες, νέες συνεργασίες, νέες παρέες. Προσοχή όμως, διότι αν έχετε λειτουργήσει λίγο με δόλο, υπομονευτικά, με υπονόμευση απέναντι σε συνεργάτες ή κάτι αντίστοιχο, προφανώς κάτι θα βγει στη φόρα και προφανώς θα εκτεθείτε ανεπανόρθωτα. Προσοχή τις σχέσεις και τις συνεργασίες σας αυτό το διάστημα για να μπορέσετε να πορευτείτε. Γιατί έρχονται να κλείσουν εκεί κληροριστικά, αλλά με πολύ άσχημο τρόπο. Και απ' την άλλη, αν έρχονται μοιραίοι έρωτες, έρχονται για να σας ανεβάσουν πάρα πολύ ψυχολογικά. Και πάμε στους υδροχόους, όπου αγαπημένα μου υδροχοάκια, σίγουρα πολύ πολύ ωραία επικοινωνία, το πώς μπορείτε να δημιουργήσετε, πώς να μπορείτε να δουλέψετε περισσότερο ομαδικά, να κάνετε νέα σχέδια, να δώσετε νέες ευκαιρίες, να δείτε πώς μπορείτε και εσείς να επεκταθείτε ομαδικά. Γενικώς είναι μήνας που οι περισσότεροι θα λειτουργήσουν με ομαδικότητα. Φαίνεται ότι έχετε πολλά κέρδη μέσα από την εργασία, βγαίνουν χρήματα, έρχονται αυξήσεις, μπορεί να πάρετε θέσεις, να προαχθείτε και να βγάλετε περισσότερα χρήματα, να ερωτευτείτε μέσα στην εργασία ή να νιώσετε έτσι πολύ έντονο φλερτ και αυτό να σας δώσει μεγαλύτερη διάθεση στο να δουλέψετε και να τα δώσετε όλα. Προφανώς θα πρέπει να προσέξετε όμως, γιατί δουλεύετε πολύ και δίνετε λιγότερη σημασία στους δικούς σας ανθρώπους στο σπίτι και αυτοί ίσως αντιδράσουν, σας βγάλουν ζήλια ή σας φέρνουν μεγάλες εντάσεις. Οι καυγάδες, οι αψημαχίες και γενικώς η δυσλειτουργία με τα άτομα της οικογένειας δεν θα λείψουν. Προσοχή, και αν θέλετε να κάνετε μετακομίσεις, αλλαγές, γκρεμίσματα, ανακοινήσεις κτλ., ξανασκεφτείτε το, γιατί αυτός ο μήνας μπορεί να σας φέρει και πολλές ζημιές και βλάβες. Σίγουρα όμως είναι μήνας προς το τέλος του, μπαίνοντας προς το ζώδιο του Λέοντα, θα ερωτευτείτε τρελά, θα κεραυνοβοληθείτε, θα έχετε τη διάθεση να αναπτυχθείτε μέσα από μια νέα μεγάλη γνωριμία ζωής που θα κάνετε, να νιώσετε μοναδικά, να έρθετε πιο κοντά σε σχέση με τα παιδιά. Βέβαια, τα παιδιά έχουν μια νευρικότητα απέναντί σας, έτσι, και προφανώς όλο αυτό κάποιες στιγμές θα σας βγάζει εκτός εαυτού. Προσοχή, είναι μήνας που οι περισσότεροι των ζωδίων σχεδόν θα διαλύσουν σχέσεις.
ή θα θελήσουν να πάνε ένα βήμα παρακάτω σε σχέσεις, να πάρουν μεγάλες αποφάσεις. Οπότε δεσμεύσεις και συμβόλαια και για εσάς θα πρέπει να τα κοιτάξετε, να δείτε, γιατί εδώ έρχονται πολύ μεγάλα ξεκαθαρίσματα ακόμα και επαγγελματικά σε εσάς, τα οποία προφανώς μπορεί να έχετε και μεγάλες απώλειες, να σας φέρουν στεναχώρια και νευρικότητα και όλο αυτό να το βγάλετε σε ψυχοσωματικά. Σίγουρα γίνονται ξεκαθαρίσματα επαγγελματικού σκοπού. Από την άλλη πλευρά όμως θα πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ προς το τέλος του μήνα, γιατί ίσως από θέματα κληρονομικά, περιουσιακά ή από κάτι που αφορά περιουσιακά στοιχεία ή ακόμα τράπεζες, να ακούσετε, να μάθετε κάτι, να βγουν πράγματα στην επιφάνεια και στη φόρα που δεν τα γνωρίζατε και προφανώς εδώ να έρθετε σε μια οριστική ρήξη με πολύ άσχημη διάθεση και να θέλετε να εκδικηθείτε και θα εκδικηθείτε και θα κάνετε διάφορα πράγματα. Τώρα, από εκεί και πέρα η νέα σελήνη σας βοηθάει να κάνετε νέα ξεκινήματα στην εργασία σας και στη δουλειά σας, να λειτουργήσετε διαφορετικά στην καθημερινότητά σας, να κάνετε χόμπι, να περνάτε καλά, να δραστηριοποιήσετε με τον αθλητισμό, να περπατάτε, να κολυμπάτε, να δημιουργείτε έτσι πολύ ευχάριστο κλίμα της καθημερινότητας. Όμως η Πανσέλινος, στο ζώδιο του εγώ καιρό, στις 21 Ιουλίου σας φέρνει μεγάλη σύγχυση, άγχος, στρες, φοβίες πολλές και βέβαια πράγματα τα οποία δεν μπορείτε να διαχειριστείτε και θα πρέπει να προσέξετε να ξεκουράζεστε, γιατί όλο αυτό μπορεί να φέρει και μία ανισορροπία τεράστια. Και τέλος, τα αγαπημένα μας ψαράκια, όπου εδώ έχετε πολλές επικοινωνίες, έτσι, με συναδέρφους, με άτομα μέσα από την εργασία, πολύ ωραία επικοινωνία, τακτοποιείτε, βάζετε σε κουτάκια την δουλειά σας όλη, καθαρίζετε τη δουλειά σας και την εργασία σας, οπότε μπορείτε να έχετε περισσότερες ώρες κενές για την προσωπική ζωή σας, για την καθημερινότητά σας, πολύ επικοινωνία, τηλέφωνα, μηνύματα, email, προσκλήσεις τέλος πάντων για event που μπορεί να έχετε να κάνετε, μακρινά ταξίδια γενικώς στα ψαράκια μέσα στον Ιούλιο που θα περάσετε πολύ καλά. Είναι περίοδος που νιώθετε ξαναγεννημένοι, που ξαναερωτεύεστε, που νιώθετε όμορφα, που θέλετε να πάρετε πράγματα, που είστε πάρα πολύ τυχεροί, ακόμα και κάτι τυχερό μπορεί να έρθει οικονομικό στη ζωή σας, για να σας βγάλει από δύσκολες θέσεις, να έχετε καλύτερη σχέση με τα παιδιά, να σας φλερτάρουν μικρότερα άτομα σε ηλικία και αυτό να σας ανανεώσει ή να αισθάνεστε πιο μικροί. Βέβαια, προσοχή στην οδήγηση, γιατί φτάνετε σε όρια να θέλετε να τα προλάβετε όλα και να τρέχετε περισσότερο από το κανονικό. Έτσι, μην βιάζεστε για να μπορείτε να φτάνετε και στην ώρα σας. Και από την άλλη πλευρά, έτσι, κάποιες γκρίνιες με τους δικούς σας ανθρώπους. Έρχονται πολλές ευκαιρίες στο να αναπτυχθείτε, να δείτε τι μπορείτε να κάνετε στο σπίτι σας με την οικογένειά σας, να δείτε την οικογένειά σας να μεγαλώνει, να αισθάνεστε πολύ καλύτερα μαζί τους και να θέλετε να έρθετε σε πιο κοντινές στιγμές. Τώρα, αυτό που θέλει ιδιαίτερη προσοχή έχει να κάνει κυρίως με τις μετακινήσεις σας, έτσι. Μην έχετε βλάβες στο αυτοκίνητο, μην μιλάτε στο τηλέφωνο την ώρα που οδηγείτε και χάσετε το δρόμο και ξεχαστείτε και καθυστερήσετε. Και όλο αυτό το ένα πίσω από το άλλο φέρει δυσάρεστα γεγονότα, όμως γύρω στις 12 του μήνα, μέχρι τις 12 του μήνα, θα έχετε μια δυσάρεστη έκπληξη μέσα στον χώρο της εργασίας, από ένα μήνυμα τηλέφωνο που έρχεται, μια εντολή που θα έρθει, που θα είναι αρκετά δυσάρεστη, θα έλεγα. Και βέβαια, ό,τι έχει να κάνει με το συναισθηματικό σας, νομίζω ένας μεγάλος, περίεργος, πλατωνικός έρωτας του παρελθόντος έρχεται να χτυπήσει και πάλι την πόρτα σας για να σας δημιουργήσει έτσι περίεργες σκέψεις, αναμνήσεις, νοσταλγία και τα λοιπά που ίσως σας ρίξει λίγο ψυχολογικά. Προς το τέλος του μήνα να ξέρετε ότι θα πρέπει να δείτε, θα μπείτε σε θέση να ξεκαθαρίσετε επιτέλους ότι θέλετε να κάνετε με το έτερο νήμις και τις πολύ προσωπικές σας σχέσεις. Είτε αυτές πονάνε, είτε δεν πονάνε, θα πρέπει να αποφασίσετε να φύγετε, να προχωρήσετε, να συνεχίσετε, να παραμείνετε το τι ακριβώς θέλετε να κάνετε για να μπορείτε να πάρετε ανάσα και αέρα και να κάνετε περισσότερα πράγματα. Μια καλή κουβέντα. Η νέα σελήνη σας φέρνει νέους έρωτες, αγάπη, κέρδη, χαρά, φλερτ, εξόδους, εξορμήσεις, πολύ ωραία συναισθήματα και γενικώς θα νιώσετε μοναδικά και πάρα πολύ τρυφερά και πάρα πολύ συναισθηματικά. Ενώ η Πανσέλινος κλείνει κύκλους με μια ομάδα ατόμων, με ένα σύνολο ατόμων, με μια μικρή κοινωνία με τους οποίους συνεργαζόσασταν, είχατε καθημερινή τριβή, με κάποιο φιλικό πρόσωπο με το οποίο θα μάθετε κάτι το οποίο δεν θα σας αρέσει καθόλου, θα ξαφνιαστείτε και εκεί θα απογοητευτείτε εντελώς.
Αυτά λοιπόν και για σήμερα. Άλλη μία εκπομπή έχει φτάσει μόλις έφτασε στο τέλος της. Αυτές ήταν οι προβλέψεις οι αστρολογικές για το μήνα Ιούλιο του 2024. Εσείς να μην ξεχνάτε καθημερινά να ενημερώνεστε από το προβλέψεις.gr, το δικό μου το site, με τους δικούς μου τους συνεργάτες. Είμαστε εκεί για να σας βοηθήσουμε, να σας δώσουμε τα φώτα σας, να σας διορθώσουμε 5 πραγματάκια, διαβάζοντάς μας εμάς, να σας βοηθήσουμε να βλέπετε τις καλύτερες μέρες, αυτές που σας ευνοούν, για να κάνετε τα σενάρια της ζωής σας πραγματικότητα. Καλό βράδυ σε όλους, καλή εβδομάδα να έχετε, καλή ξεκούραση, καλές διακοπούλες σε όποιους φύγουν. Χρόνια πολλά να τα εκατοστήσετε σε όποιους έχουν γενέθλια μέσα αυτές τις μέρες. Και την επόμενη εβδομάδα το ραντεβού μας θα είναι και πάλι στην ώρα του. Καλό σας βράδυ! Θα βελτιωθούν τα οικονομικά σου? Βλέπεις κάποιες αλλαγές στη ζωή σου? Η συμπεριφορά του έχει αλλάξει? Γιατί? Ποιοι είναι οι λόγοι? Γιατί έπαψε να σε θέλει? Θα επιστρέψει? Τι πρόκειται να γίνει τελικά? Ερωτήσεις που με τη σωστή πρόβλεψη θα μπορέσεις να απαντήσεις. Μαρία Μιχαήλου είναι εδώ για κάθε σου ερώτηση. Το μέλλον μπορείς να το κάνεις ιδανικό αν ξέρεις τις εξελίξεις. Με τη βοήθεια των καρτών όλα τα θέλω σου γίνονται πραγματικότητα. Μαρία Μιχαήλου. Χαρτομαντία, αστρολογία, αριθμομαντία. Ανάλυση με ακρίβεια σε ό,τι σε απασχολεί. Κλείστε τώρα το ραντεβού σας στο 693 76 071 76. Μαρία Μιχαήλου. Η οδηγός σου στο δρόμο της ζωής.